Ευχαριστώ. Κυρία Μογκερίνη, σας παρακολουθήσα με ιδιαίτερη προσοχή και πραγματικά θα ήθελα να ρωτήσω, δεν νομίζετε ότι θα έπρεπε η ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική να πετύχει πολλά περισσότερα σε αυτά που μόλις περιγράψατε? Και αυτό το λέω με δεδομένο ότι αυτή τη στιγμή η Μέση Ανατολή φλέγεται, η Συρία βρίσκεται για έκτο χρόνο σε πόλεμο, ο κύριος Κέρι πριν από λίγες μέρες, για δεύτερη φορά μέσα σε 10 μέρες, ανακοίνωσε μια όριστη κατάπαυση του πυρός. Τα ελληνικά νησιά δέχονται αυτή τη στιγμή πάνω από 11.000 ανθρώπους μέσα σε 3 μέρες και η Τουρκία βεβαίως αναιρεί όσα έχει συμφωνήσει με την Ευρωπαϊκή Ένωση και πιέζει με το μεταναστευτικό, όπως επίσης και η εμπλοκή του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο μετατρέπει την περιοχή σε θέατρο αντιπαραθέσεων που θυμίζει κάτι δική μου άποψη εποχή ψυχρού πολέμου. Όλοι γνωρίζουμε νομίζω ότι η παρουσία του εκεί λιγότερη σημασία έχει όσον αφορά το να αποθεί τις βάρκες των μεταναστών, αλλά περισσότερο να παρακολουθεί και να ελέγχει, αν θέλετε, τα ρωσικά στρατεύματα στην περιοχή. Δεν θα ήθελα να αναφερθώ ούτε στο Ιράκ, ούτε στο Αφγανιστάν, ούτε στο γεγονός ότι αυτή τη στιγμή έχουν κλείσει τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα ήθελα να μου κάνετε κάποια σχόλια για αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ.